Ασκήσεις με ιατρική μπάλα. Πάντα η μπάλα σκάει κάτω. Και μετά πιάνουμε πότε απευθείας στην μπάλα. Το ένα πόδι μπροστά. Αντίθετο έτσι. Άλλο πόδι. Τα παιδιά έχουν μεγάλη απόσταση μεταξύ τους και το ζευγάρι και τα ζευγάρια μεταξύ τους. Φτάνει προς τα πάνω, πάντα όρθιο το κορμί. Σκάει κάτω, μετά πιάνουμε πάντα. Αυτός που περιμένει πάντα κοιτάει την μπάλα. Δεν κοιτάει αλλού. Τέλος, πλάγιες. Πλάγια. Και πλάγια κοιτάμε τον τοίχο. Γυρίζεις, ωραία, στη γυρίζεις και κοιτάς και κάνεις πλάγια πάλι. Έτσι, ναι. Έτσι. Από κάτω προς τα μπροστά με τα δύο. Ευθεία μπροστά. Και πίσω. Τέλος.